πατάτες και κρεμμύδια έτοιμα για φύτευση. Θα σας δείξω σε επόμενο βίντεο πώς τα φτιάχνουμε. Στις γλάστρες πάλι, για όσους παραπονιούνται ότι δεν έχουν κήπο. Σε μια μεγάλη γλάστρα, μισή την έχουμε μισογεμίσει με χώμα, βάζουμε την πατάτα με τα αγκαθάκια προς τα πάνω, για να φυτρώσει το φυτό. Μισογεμάτη μεγάλη γλάστρα. Το ίδιο κάνουμε και σε αυτές. Τα αγκαθάκια προς τα πάνω, έτσι, μισογεμάτη γλάστρα με χώμα. Γεμίζουμε και λίγο χώμα ακόμα και την καλύπτουμε απλώς. Την καλύπτουμε αρκετά και αυτήν και τις άλλες, έτσι ώστε να ρίξουμε το νεράκι και να αρχίσουν να γίνονται. Απλά πράγματα.